Ράνια, τι κρατάς? Κατά ένα βούτυρο. Το βούτυρο αυτό είναι σοκολατένιο? Ναι. Ναι. Και ποιος το φτιάχνει? Ο μπαμπάς μου. Ναι. Θέλεις να δοκιμάσεις να μας πεις αν σου αρέσει? Ναι. Τώρα. Ναι. Το δόντιζω. Βλέπω ότι έχεις φάει όλο. Έχεις φάει και άλλες μέρες? Ωραίο. Είναι υγιεινή η σοκολάτα, Ράνια? Ναι. Και είναι μαλακή και ζεστή. Άρα είναι ωραίο και να μας κάνουν δύναμη. Όταν τρέχουμε μας κάνουν δύναμη και μπορούμε να πάρουμε δυνάμεις. Και μπορούμε να το φάμε όλο. Μπορούμε να έχουμε δύναμη. Θα είναι υγιεινό φαγητό για τις Χάντες και για μένα. Και άλλη φορά θα το δοκιμάσετε και να πείτε μπράβο και θα δώσετε φυλάκι στον μπαμπά μου. Μας κάνουν δυνάμεις, μπορούμε να πάρουμε πολλή ενέργεια, μπορούμε να είμαστε δυνατοί, μπορεί να είναι και βούτυρο, μπορεί και να είναι πολύ ωραίο και μας κάνουν δύναμη. Και το βούτυρο έχει βιταμίνες, όταν το τρώμε έχει βιταμίνες. Μαμά, μπείτε στο My Fest, ψωνίστε υγιεινά προϊόντα.